Καλησπέρα φίλες και φίλοι, καλώς ορίσατε στην εκπομπή Total Green. Σπουδαία νίκη για την ομάδα μας στον ημιτελικό απέναντι στην Πάφο. Η ομάδα βρίσκεται πλέον στον τελικό. Μετά από ένα συγκλονιστικό αγώνα, η ομάδα πέτυχε την ανατροπή, κέρδισε την Πάφο με 3-1. Μια νίκη η οποία έδωσε μεγάλη χαρά στον κόσμο της Ομόνοιας. Καλησπέρα, Ρόι. Καλησπέρα, Κωστά μου. Θα συμφωνήσω με τον πρόλογο που έκαμε στην εισαγωγή. Μια σημαντική νίκη που ήρθε με ανατροπή, που μας κρατά ζωντανούς στο κυνήγι εξόδους της Ευρώπης και κατάκτησης ενός κυπέλλου. Δικαιούται ο κόσμος, ήταν μια νίκη η οποία την είχε ανάγκη όλον το οικοδόμημα, θεωρώ, της ομάδας μας. Όμως είναι η μισή δουλειά που έγινε. Υπάρχει και ο τελικός με την ΑΕΛ και θα συζητήσουμε πολύ περισσότερα για το παιχνίδι αργότερα. Απέμεινε το τελικό βήμα και το πιο σημαντικό. Να πω ότι απόψε καλεσμένος μας θα είναι ο ποδοσφαιριστής της ομάδας μας, Άνταμ Μάθιους, το δεύτερο μέρος της εκπομπής. Να μας πεις τους χορηγούς της εκπομπής. Ναι, να ευχαριστήσουμε τον κύριο χορηγό της εκπομπής μας, τη σειρά συμπληρωμάτων διατροφής Wellman, ειδικά οι άντρες από την Vita Biotics, Όμιλος Λαϊκού, MSJ Ιακωβίδης, Self Pharmaceutical, Monodeals.com, Django Fashion, Αδερφούς Ανδρέου, προϊόντα Μακίτα και Πάστα Στράτα. Ευχαριστούμε τους χορηγούς μας. Μια πρόκριση που ήρθε μέσα από ανατροπή. Η αλήθεια είναι ότι όπως ξεκίνησε το παιχνίδι τα πρώτα 15 λεπτά, δεν σου κρύβω ότι με ανησύχησε η απόδοση και η παρουσία της ομάδας. Μπορώ να σου πω ότι περίμενα ίσως το αντίθετο να γίνει. Τα πράγματα ήρθαν αντίθετα από ό,τι περιμένα. Όλοι. Όμως θεωρώ ότι μετά το τέταρτο καταφέραμε να κρατήσουμε την ψυχραιμία μας, να απορροφήσουμε το διάστημα στο οποίο νομίζω απλά δεν είχαμε συγκέντρωση και πουλούσαμε την μπάλα, ήμασταν λίγο στατικοί, δεύτεριστες, παγιές. Σιγά σιγά άρχισε να μπαίναμε στο κλίμα του παιχνιδιού και ανέβασαν όλοι ανεξαιρώς την απόδοση τους της ομάδας. Θεωρώ το χρονικό σημείο που σημειώσαμε το τέρμα ήταν σαν μια γροθιά στο στομάχι της Πάφου. Ήταν καθοριστικό το σημείο. Ξέρεις, συνήθως λέμε στα τελικά στάδια του ημιχρόνου ή στις αρχές του δεύτερου, στο 35 νομίζω άλλαξε όλη την ροή του αγώνα και την προσέγγιση και των δύο ομάδων. Στο δεύτερο ημιχρόνο και πάλι θεωρώ ότι μου εφάνηκε ότι η Πάφος οπισθοχώρησε και λίγο ίσως θέλοντας να μας δώσει κατοχή να μας χτυπήσει στην αντιπίθεση. Ευτυχήσαμε να σημειώσουμε έναν ωραίο αλλά τυχερό γκολ με τον Κασάμα και κλειδώσαμε την νίκη με το τρίτο τέρμα. Θεωρώ μια πρόκριση πέρα για πέρα δικαιή. Ήταν νομίζω μια πρόκριση που έδειξαμε ότι θέλαμε την περισσότερο νομίζω. Πάμε να δούμε τα στιγμιότυπα. Ακόμη δεν είναι έτοιμα τα παιδιά ακόμη. Μιλήσαμε για αντίθεση στο τι περιμέναμε. Περιμέναμε βασικά την Ομόνια να μπει δυνατά στον αγώνα, έχοντας στο μυαλό μας ότι θα θελήσουν να βάλουν και τον κόσμο στο παιχνίδι. Ξέραμε ότι ένα από τα δυνατά μας όπλα στο συγκεκριμένο αγώνα ήταν η πολύ μαζική παρουσία του κόσμου της Ομόνοιας. Εν τούτοις τα πράγματα ήρθαν πολύ διαφορετικά. Η Πάφος στα πρώτα στάδια του αγώνα πατούσε καλύτερα από εμάς. Λοιπόν, έψαξε πριν από μας τον γκολ. Ήταν η ομάδα που είχε κατοχή στα πρώτα λεπτά, έφτιαχνε προϋποθέσεις κλπ. Ήρθε πολύ νωρίς τον γκολ. Ήταν η ομάδα που συνέχισε για ακόμα ένα 10 λεπτό. Η Ομόνια, δεν κάνω λάθος, την πρώτη προϋπόθεση, να μπορώ να την πω έτσι, ήταν ένα shoot to mix που κατέληξε corner, ήταν γύρω στο 15. Λοιπόν, η Ομόνια βασικά μετά το 22-23 λεπτό άρχισε να βγαίνει μπροστά και να ψάχνει, να διεκδικεί, τέλος πάντων να φτιάχνει προϋποθέσεις και να ψάχνει γκολ. Συμφωνώ μαζί σου απολύτως ότι το γκολ ήρθε σε καθοριστικό σημείο, όχι τόσο χρονικά, αλλά ως προς τη ροή του αγώνα. Σωστά. Λοιπόν, ήταν μετά από μια καλή ευκαιρία της Πάφου. Λοιπόν, ήρθε τον γκολ και από εκεί και πέρα τα πράγματα άρχισαν να αλλάζουν σιγά σιγά όσο περνούσε ο χρόνος. Προσωπικά, έχοντας στο μυαλό μου ότι η Ομόνια έχει και κάποιες λύσεις στον πάγκο, όπως ο Φώτης ο Παπουλής, οι οποίες μπορούν να τις αλλάξουν τον τρόπο παιχνιδιού της,
είχα την εντύπωση ότι ο χρόνος κυλά υπέρ της Ομονίας. Να πάμε στα στιγμιότυπα και να συνεχίσουμε την κουβέντα μας, επειδή θέλω να προσθέσω και εγώ κάποια πράγματα. Κάνει την σέντρα, η μπάλα απομακρύνεται, έρχεται όμως ένα σούτ το οποίο απομακρύνει ο Φαμπιάνο. Γιατί παίζουν πολύ ψηλά τα μπακ της Πάφου και θεωρεί ότι εκεί μπορεί να δημιουργήσει κάποια επικίνδυνη κατάσταση. Εδώ βγαίνει η πάσα κάθετη ο Μαλακάρη, 1-0 η Πάφος. Ήθελε να κράσουν μπάλα γιατί κέρδιζε μέτρα η Πάφος, υπάρχει και αυτή η υπεραριθμία. Για να δούμε εδώ το σούτ, την μπάλα πάει έξω από τον Μίξ Δίσκερου. Ανεξαρτήτως το που κρατάνε την μπάλα οι παίχτες των δύο ομάδων. Εδώ πάει να γίνει λάθος, ο Κακουλής δεν μπορεί. Κόρνερ με Αζαριφάρτ για την Ομόνια στο δεύτερο δοκάρι. Η μπάλα περνά, ο Λέτσιαξ δεν μπορεί. Νέα προσπάθεια, σούτ έξω, ευκαιρία τεράστια χαμένη για την Ομόνια. Ωραία πάσα στον ανοιχτό χώρο για τον Ζάιρο. Έχει δίπλα του τον Γιούστε. Μπαίνει στην περιοχή, κάνει το σούτ, απομακρύνει ο Φαμπιάνο. Πάει ξανά πλάγια η μπάλα, κάθετη πάσα για τον Ανσαριφάρτ. Το γύρισμα, ο Ντίσκερουτ, 1-1 η Ομόνια. Πάρα πολύ ωραία συνεργασία. Το έψαξε, επέμεινε, έχασε ευκαιρίες. Δικαιώνεται η ομάδα του Αυγουστή. Φλέγεται το Γάσιπι. Στο 34 είναι ο Μίξ Δίσκερουτ. Ο Χότσκο ξανά με κατοχή, το σούτ το Φαμπιάνο. Με ωραίο τρόπο ξεφεύγει και θέλει να βγάλει ακόμα μια φάση για την Ομόνια. Ο Κακουλής δεν μπορεί. Ο Μπασιρού πάει για την κάθετη. Ο Λοΐζου, ο Κακουλής είναι εντός περιοχής, πάει για το τελείωμα, θα πάρει κόρνερ. Να το εκτελέσει το τέταρτο κόρνερ για τους πράσινους, για τον Κασάμα που κάνει το σούτ, την μπάλα κοντράρει στα δίχτυα. 2-1 η Ομόνια κάνει την μεγάλη ανατροπή και είναι πάρα πολύ κοντά σε μια τεράστια πρόκριση στον τελικό του κυπέλου. Είδε τον Κασάμα, ήξερε ότι θα είναι εκεί γιατί είναι μια κοπίνα, η μπάλα κοντράρει, παίρνει ύψος, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Ο Ιβουσίτς και η Ομόνια είναι ξανά μπροστά στο σκορ. Τάει την μπάλα κι όμως υπάρχουν δυνάμεις. Παπουλής, η πάσα για τον Καραλάμπους, το τελείωμα έξω. Κασάμα, η μπάλα πέρασε για τον Λέτσιαξ, φεύγει σε μια άμυνα που δεν υπάρχει για την Πάφο και τον γκολ 3-1. Η Ομόνια είναι στην επόμενη φάση. Τρίτον γκολ για τους πράσινους στο 90+7 και τα πάντα έχουν τελειώσει, τα πάντα έχουν κρυφθεί στο Γάσιπι. Η Ομόνια εκμεταλλεύεται τις δικές της στιγμές, η Πάφος δεν δημιουργεί μετά το 2. Ξεκλείδωσε την καθημερινή σου ενέργεια και ευεξία με τις πολυβιταμίνες Wellman. Wellman από την Vitabiotics. Από το 1996 μπήκε στη ζωή μας. Αυθεντική και μοναδική, όπως η παράδοσή μας. Συντροφιά σε κάθε μας στιγμή. Με την οικογένεια. Στις χαρές μας. Στην παρέα. Στη διασκέδαση. Μας φέρνει πιο κοντά. Ζιβάνα Λοέλ. Η πρώτη ζιβανία της Κύπρου. Αναρωτηθήκατε πώς μπορείτε να ενισχύσετε το νοσοποιητικό σας σύστημα για να επιβραδυθούν, να σταματήσουν ή να αποτραπούν πολλές ασθένειες? Με το κούρκο πρίμα βάνσο, με υψηλή περιεκτικότητα σε κουρκουμίνη και βιταμίνη D3. Κούρκο πρίμα βάνσο,
Καινοτόμο προϊόν με ισχυρά και πολλαπλά ωφέλη για την απαραίτητη ενίσχυση και προστασία του οργανισμού και της υγείας σας. Σχόβολα παντού, το γνωστό σας καφεδάκι, ο καφές του λαϊκού. Κατά πλάι σου θα είναι τα μοσχόβολα παντού, θα γεμίζει τα όνειρά σου, χρυσός καφές του λαϊκού. Πάντα και παντού, χρυσός καφές του λαϊκού. Για τον Κασάμα που κάνει το σούτ, την μπάλα τον τρώνει στα δίχτυα. Πρωτού προχωρήσουμε στην κουβέντα με τον Κώστα, να υπενθυμίσω ότι σε λίγο θα είναι μαζί μας ένας από τους πρωταγωνιστές του χθεσινού παιχνιδιού και της χρονιάς της φετινής, το Άνταμ Μάθιους, για μια κουβέντα για το χθεσινό παιχνίδι και όχι μόνο. Όπως λέγαμε για το παιχνίδι το χθεσινό, η αλήθεια είναι ότι προσπαθώντας να σκεφτώ και εγώ πώς θα προσεγγίζα το παιχνίδι, η ιδιαιτερότητα είναι ότι δεν έξερες και αν θα πήγαινε στην παράταση, αν θα πήγαινε στα πέναλτι, ποιους ποδοσφαιριστές θα κρατούσες για να εκτελέσουν τα πέναλτι. Είχε και άλλους παραγόντες που έπρεπε να λάβει υπόψη ο προπονητής εκτός από την προσέγγιση, και θεωρώ ότι και η παρουσία του Σαλκάδο, κάτω σε λίγο και την τράπουλα, είχε η Πάφος το πλεονέκτημα της έκπληξης, θεωρώ περισσότερο. Όμως θεωρώ ότι δικαιούται να πάρει και εύσημα ο προπονητής της ομάδας μας, ο οποίος έδειξε για ακόμα μια φορά σε ένα παιχνίδι που είχε πολύ σημασία και βάρος. Ανέτρεψε, όπως έγινε και στην περίπτωση του ΑΠΟΕΛ, που πήγαμε στο επαναληπτικό με εις βάρος μας σκορ. Και η Πάφος είναι μια ομάδα η οποία έδειξε ότι πολύ δύσκολα χάνει το. Δηλαδή, μάλλον θα διευρύνει το προβάδισμα της παρά να το χάσει. Και κάνει την νίκη και την ανατροπή χθες ακόμα μεγαλύτερη και έδειξε τον χαρακτήρα. Τώρα δεν σου κρύβω ότι με ανησυχούσε εμένα όταν έγιναμε πίσω στο σκορ, και γιατί ήταν ένα ψυχολογικό το πάρισμα υπέρ της Πάφου, όμως και από άποψη φυσικής κατάστασης και δύναμης και επιλογών. Θεωρούσα ότι είχε το πλεονέκτημα, το οποίο όμως δεν φάνηκε. Θεωρώ ότι εχθές και οι αλλαγές ήρθαν στο κατάλληλο σημείο και οι αλλαγές βοήθησαν, αλλά και οι παίχτες που αγωνίστηκαν έδειξαν και να το θέλουν περισσότερο από ένα σημείο και μετά ειδικά. Και ήρθε μια πρόκληση πέρα για πέρα δικαίη. Βάλες πολλά πράγματα στο τραπεζί. Ξεκινώ από το γεγονός ότι θεωρώ ότι το μερίδιο στην επιτυχία που αναλογεί στο Σοφρόνη Αυγουστή είναι πολύ μεγάλο. Είναι ξεκάθαρα ο νικητής στο παιχνίδι της Καγέρας. Λοιπόν, θεωρούσα εξ αρχής ότι η Ομονία έχει πλέον εκτίμα σε αυτόν τον τομέα. Ο Σοφρόνης Αυγουστή πλέον είναι ένας προπονητής ο οποίος
έχει παραστάσεις από μεγάλους και σημαντικούς αγώνες. Αν δεν κάνω λάθος, ο κύριος Σαλκάδο όχι και τόσο. Είναι ένα πολύ πολύ μεγάλο όνομα όσον αφορά τον ποδοσφαιριστή Σαλκάδο, όχι όμως με την παρουσία του στους πάγκους. Λοιπόν, θεωρώ ότι ο Σοφρόνης Αυγουστή προσέγγισε τον αγώνα μη έχοντας στο μυαλό του την παράταση. Ναι. Τούτον έδειξαν και οι αλλαγές οι οποίες έκαμε. Ήταν αλλαγές για να φρεσκάρει την μεσοεπιθετική και την επιθετική του γραμμή. Ναι. Από τους ανασταλτικούς, από τα backs, από τα center backs, από τους half, τον Πασιρού βασικά από τον ανασταλτικό ως half, δεν ετάραξε κανένα. Η προσέγγιση ήταν πώς να φρεσκάρει την επιθετική του γραμμή και να ψάξει αν βρεθεί η κατάλληλη στιγμή για να πάρει το match πριν να φτάσει στην παράταση. Και βρέθηκε αυτή τη στιγμή. Όπως βρέθηκε. Το να λέμε στο ποδόσφαιρο, και δεν είναι επειδή τώρα έβαλε η Ομόνια του τον κόλ, και είναι δική μου άποψη ότι τυχερόν κόλ. Δεν μπορεί να σημαίνει τυχερόν κόλ. Όλα μπαίνουν και όλα δεν μπαίνουν. Λοιπόν, από εκεί και πέρα. Για μένα σου είπα ότι ήταν πολύ καθοριστική η στιγμή της ισοφάρισης. Ήταν πολύ καθοριστικό το γεγονός ότι ο κόσμος, ακόμα και πριν την ισοφάριση, μπήκε στο παιχνίδι και έδινε όθηση στους ποδοσφαιριστές ότι τους πιστεύει. Η παρουσία του κόσμου πολλές φορές μπορεί να είναι θετική, κάποιες φορές μπορεί να είναι και αρνητική. Εξαρτάται από την ενέργεια που βγάζει ο κόσμος. Ψες ο κόσμος έβγαζε την ενέργεια ότι είμαστε εδώ, είμαστε δίπλα, σας πιστεύουμε, παλέψτε το και θα τα καταφέρουμε. Τώρα, για μένα είναι πολύ σημαντικό ότι η Ομονία πετυχαίνει δεύτερη ανατροπή στο θέσμο του κυπέλλου. Πέτυχε ανατροπή με το ΑΚΟΕΛ, πέτυχε ανατροπή με την Πάφο, πέτυχε το να είναι πιο πνευματικά έτοιμη που τον αντίπαλο της για το συγκεκριμένο αγώνα. Σωστά. Αν και θεωρώ ότι οι συγκυρίες όπως ήρθαν στην εξέλιξη του προηγούμενου αγώνα ευνοούσαν την Πάφο. Δηλαδή η Πάφος ήταν που ισοφάρισε στο 95, διαφορετικά θα ήταν τα δεδομένα του να έρθει στο ΓΑΣΥΠΗ με το εις βάρος της σκορ και διαφορετικά με το γεγονός ότι ήρθε στο ΓΑΣΥΠΗ όλα από το 0. Και στο μεσοδιάστημα μην ξεχνούμε ότι είχαν και 2 νίκες με 5-0 υπέρ της, ενώ εμείς 2 ήττες. Επειδή άκουσα και κάποια πράγματα σήμερα βασικά στα ραδιόφωνα, όχι από άνθρωπους της Πάφου, αλλά τέλος πάντων αν η Πάφος υποτίμησε, νομίζω η Πάφος να είναι σε θέση να υποτιμήσει, ξέρω εγώ, έναν ημιτελικό με την Ομόνια στο ΓΑΣΥΠΗ με 16.000 ομονιάδες. Εγώ θεωρώ ότι είναι αυτό που είπες εσύ. Εμένα με ξάφνιασε αρνητικά η Πάφος. Την περίμενα πολύ καλύτερα και με παραπάνω Πάφος. Και τη θεωρώ πολύ καλή ομάδα. Μα σαφέστατα. Έχει πολύ μεγάλη ποιότητα στις τάξεις της. Είναι ξεκάθαρο αυτό, όμως είναι αυτό που λέμε ότι το κύπελλο είναι γενικά και σαν θεσμός διαφορετικός. Όμως, αλλά και αν απομονωμονώσεις το παιχνίδι χτες, με ξέρεις και επαναλαμβάνω τα πρώτα 20 λεπτά του αγώνα, η Ομόνια έδειξε και να το θέλει παραπάνω. Δηλαδή, κατάφερε τις δυνατότητες της Πάφου, για τις αδυναμίες της Ομόνιας που έβγαλε όλη τη χρονιά να τα κάνει δύναμη. Δηλαδή, είδα μια ομάδα. Και εδώ είναι που θεωρώ ότι κέρδισε ο Σοφρόνης Αυγουστή. Δηλαδή, το να παρουσιαστεί η ομάδα σου πιο έτοιμη πνευματικά από τον αντίπαλο, δικό σου έργο. Δικό σου έργο. Δηλαδή, η δουλειά του προπονητή δεν είναι μόνο το κοουτσάρισμα την ώρα του αγώνα. Είναι το πώς να πάρει την ομάδα του την εβδομάδα μέχρι τον αγώνα. Λοιπόν, η Ομόνια ήταν πιο έτοιμη πνευματικά, μη σου πω παραδόξως και σωματικά. Ναι, με αυτό παραδόξως και σωματικά. Αυτό είναι. Αυτό είπα τις αδυναμίες. Πριν 2 μήνες κάναμε λόγο για θέματα φυσικής κατάστασης. Λοιπόν, χθες παραδόξως η Ομόνια παρουσιάστηκε και σωματικά δυνατή. Έχεις δίκιο. Να πάμε λίγο στις φάσεις. Να πάμε να δούμε τις φάσεις. Πάμε στην πρώτη φάση που είναι τον γκολ της Πάφου. Εδώ διώχνει τυφλά ο Μίξ.
Κοίτα, να κάνεις κάποια παρατήρηση εδώ. Ήταν στα αρχικά στάδια του αγώνα, το οποίο το χαρακτηριστικό εκείνων των πρώτων λεπτών ήταν, επαναλαμβάνω, η στατικότητα, η αδυναμία να ακολουθούμε τις φάσεις, επιέναμε δεύτερη μερικές φορές, όχι μερικές φορές, τις πλήστες φορές αργοπορημένα. Ήταν μια φάση στην οποία εγκλωβίστηκε εκεί ο Μίξ, αναγκάστηκε να διώξει όπως. Βλέπεις εκεί έχει 3 παίχτες γύρω του ο Μίξ. Και πάλι όπως εδώ παίξαν το 1-2, ο Μπάσ δεν ήταν τόσο πολύ κοντά, ο Ιούστε επίσης δεν έφτανε στην ταχύτητα των Βαλακάρη και μοιραία δεχτήκαμε το μόνο που μπορούσε να γίνει εδώ, αγαπητέ μου, ήταν ο Έκτορ να κρατήσει εκτός περιοχής τον Βαλακάρη. Να πάρει ένα φάουλ, φυσικά θα μπορούσε να χρεωθεί με κίτρινη κάρτα πολύ νωρίς, λοιπόν, αλλά θεωρώ ότι είναι το μόνο που θα μπορούσε να γίνει. Πάμε στην επόμενη, που είναι στο 24ο λεπτό. Μια ευκαιρία για την Ομόνοια. Καταρχάς εδώ να πω ότι θεωρώ ότι δεν υπάρχει κάτι. Γιατί κάποιοι μίλησαν, ξέρω εγώ, για πεναλτί, για μένα είναι κόντρα. Αν σχολιάσω κάτι εδώ είναι το γεγονός ότι η πτώση του Γιάν εμπόδισε τον Νικόλα από το να μπει πιο γρήγορα, ενώ ο Νικόλας πήρε στη φάση, έτσι. Ναι, από το να μπει πιο γρήγορα στη φάση και να βρεθεί σε καλύτερη θέση για να εκτελέσει. Δες εδώ. Εδώ ο Νικόλας με ένα βήμα να προσπαθεί να αποφύγει τον Γιάν. Είναι εκτός ισορροπίας την ώρα που χτύπα την μπάλα. Ενώ ήταν στο καλό του το πόδι. Πάμε στην επόμενη. Εδώ από τον Μάθιους, στο Σαριφάρτ, στο Μίξ. Θεωρώ ότι εδώ μίλησε η εμπειρία, η ποιότητα, το μυαλό του Καρίμ Σαριφάρτ. Η πάσα του ήταν στα τυφλά, ήταν εκεί που γνωρίζει ένας ποδοσφαιριστής ότι αν βρει συμπαίχτη του, υπάρχουν πολύ μεγάλες πιθανότητες να σκοράρει. Εγώ θα δω όμως και την κακή αμυντική λειτουργία της ΠΑΦ. Ίσως όμως να είναι και κάτι δουλεμένο. Δηλαδή να υπάρχουν οδηγίες ότι αν βρεθώ εκεί να είστε έτοιμοι στο πέναλτι. Υπάρχει κακή λειτουργία, ξεκάθαρα. Υπάρχει, ξεκάθαρα. Είναι μια ωραία ενέργεια. Ενώ είναι 7 ποδοσφαιριστές η ΠΑΦ στο κουτί και 2 της Ομόνοιας αφήνουν το μίξ μόνον του. Για το τέλειωμα του μίξα πολύ ωραίο. Εξαιρετικό. Θεωρώ ότι ο τερματοφύλακας περίμενε την μπάλα στην άλλη πλευρά. Έπιασε τον τερματοφύλακα στην κίνηση. Στο βήμα και δεν μπόρεσε να αντιδράσει. Ήταν όμορφο να σημειώσει τέρμα ο μίξ που δόθηκε η ευκαιρία. Μιλούσαμε όλοι από τη μέρα που έπιασε την κάρτα ο Κούσουλος πόσο δύσκολο ήταν να το αναπληρώσουν, αλλά νομίζω όλοι όσοι εκκληθήκαν να αγωνιστούν στη θέση του Κούσουλου. Όσον το παιδί είχε δυνάμεις, γιατί η αποχή τον επηρέασε φανερά, όσον το παιδί είχε δυνάμεις, βοήθησε πάρα πολύ. Πάμε στην επόμενη φάση, που είναι για την ΠΑΦ. Εδώ ένα κακό διώξιμο από τον Λέτζαξ στην περιοχή μας. Και ο Φαπιάνο ψες εκεί και όπου χρειαστηκε. Νομίζω από τις φάσεις μας, έκαναμε και λίγο κριτική των παιδιών, αδικούμε τον Φαπιάνο. Πριν από αυτές ο Φαπιάνο είχε ακόμα 2 εξαιρετικές αποκρούσεις. 2. Πάμε στην επόμενη φάση. Εδώ είναι τον γκολ της Ομονίας στο δεύτερο. Φέρε ευθύνη ο τερματοφύλακας. Δεν ξέρω. Έχω την εντύπωση ότι υπήρχαν πολλοί παίχτες μπροστά του και άργησε να δει την πορεία που πήρε την μπάλα. Σίγουρα δεν περίμενε ότι θα αλλάξει πορεία. Άργησε να αντιληφθεί ότι η μπάλα άλλαξε πορεία. Αδυνάτησε το σουτ του.
Έκαμε ένα βηματάκι προς τα δεξιά του και ήταν καθοριστικό. Πάμε στην επόμενη. Εδώ είναι η ευκαιρία του Χάμπου. Ξεκινά από τον Γιάννη, ο οποίος παίρνει όλη την γραμμή. Είναι η ευκαιρία του ή είναι τον γκολ? Όχι, είναι ευκαιρία. Είναι ευκαιρία, ο Παπαουλής. Α, ναι, μπράβο, ναι. Στο μυαλό του ο Χαράλαμπος είχε το να τσιπάρει τον τερμοφύλακα. Είναι και θεωρία τον που σου λέω, είναι δήλωση του ίδιου. Α, οκ, εντάξει. Απλά φάνηκε μου ότι την έφτασε καλά και... Ναι, νομίζω ότι... Δεν μπορώ να πω ότι η πάσα ήταν λάθος, αλλά αν ήταν στα πόδια του, επειδή είναι ποδοσφαιριστής, ο οποίος μπορεί να κοντρολάρει την μπάλα πολύ καλά, θα ήταν σε πιο πλεονεκτική θέση. Και πάμε στην επόμενη. Και εδώ θα βγει ο Γιάννη μετά από καλή πάσα του Κασάμα, τον είδε από αριστερά και έξυπνη προς πίση του Παπουλή. Εδώ πρέπει να κάνει πάσα, πιο νωρίς. Πιο νωρίς. Όμως αντιλαμβάνεσαι, εδώ παίζουμε στο 95 που και το πνεύμα κουράζεται και το σώμα κουράζεται. Τυχερόν το κόουλ. Όχι ρε. Όχι. Φίλε, για μένα είναι επιμονή όμως. Εμπήκε στη φάση, ναι, κυνήγησε το απλά. Εκυνήγησε τη φάση. Δηλαδή, εκεί προσπαθούσε ο Χαράλαμπος να κόψει την πάσα, όχι να πάλι να κάνει. Δηλαδή έγινε 2-1. Περίμενε ότι στο αριστερό του πόδι μπορεί να χρησιμοποιήσει για να κόψει την πάσα. Βλέπεις το δεξί του τοποθετημένο στο έδαφος. Λοιπόν, πάμε να δούμε και μια φάση που η Πάφος ζήτησε πέναλτι. Πέναλτι, κύριε Ροή. Το βλέπω ξανά, η αλήθεια ότι εχθές στο γήπεδο ήμουν αρκετά μακριά. Το είδα σε επαναληπτική προβολή από έναν κινητό και πάλι δεν κατάλαβα. Εδώ τώρα δεν τον βρίσκει. Θεωρώ ότι δεν είναι πέναλτι. Δεν τον βρίσκει. Δεν τον βρίσκει. Και ο διαιτητής ήταν πολύ κοντά, δεν τον βρίσκει, ξεκάθαρα δεν τον βρίσκει. Δεν το βρίσκει. Τραβά και το πόδι του πίσω. Βλέπεις ότι κατεβάζει το πόδι του και δεν τον βρίσκει. Και από οι ποδοσφαιριστές, ενώ ξέρουν ότι υπάρχει το VAR, γιατί κρατά τα πόδια του, ότι χτύπησε, αφού ξέρεις ότι να το δούμε 10 φορές, ρε φίλε. Δηλαδή πέφτει πιο πριν, κρατά το πόδι του, σφαλάζει, περνούν 2 λεπτά, σφαλάζει. Πάμε να δούμε και τη φάση που... Εδώ είπα πολλά του Κασάμα. Ναι, ήταν μόλις είχε μπει, ήταν νομίζω η πρώτη του... Αλλά να σου πω, τηρήσαμε την παράδοση. Όποιου πω πολλά σε λίγο σκοράρει. Μένει σταματά να μιλάς. Ναι. Όποιου τα χώσω, σκοράρει. Εντάξει, είναι μια κίτρινη κάρτα. Ναι. Δεν είναι κόκκινη κάρτα, υπάρχουν κι άλλοι παίχτες μέσα στη φάση, είναι... Αν προσέξεις βρίσκει και την μπάλα. Φίλε, είναι και ξεκαθαρή ευκαιρία επίτευξης τερματος, είναι ξέρω 40 μέτρα μακριά. Είναι και παίχτη που έρχεται που... Ακριβώς. Ούτε βάναυσο φάουλ είναι. Όχι, χτυπά και πας στο γόνατο. Ναι, ούτε βάναυσο φάουλ. Εδώ συζητάς περισσότερο την προϋπόθεση, αλλά μιλούμε για 45 μέτρα, πώς είναι απόσταση που είχαμε ο κέντρος του γήπεδου. Και βλέπεις ότι έρχεται και άλλος... Έμπαινε στη φάση και ο Παναγιώτης. Είναι μια κίτρινη κάρτα. Ακριβώς. Πολύ σωστά ενεργήσει. Και γενικά ο διαιτητής νομίζω ήταν καλός. Για μένα ήταν πάρα πολύ καλός.
Μπορεί να ήταν και σχεδόν αλάθαστος. Ελάχιστα λάθη έκαμε στον αγώνα. Και αν έκαμε ήταν μη σημαντικά. Βοήθησε και το ρυθμό του αγώνα, ειδικά σε κάποια φάση που πήγαινε να παίξει έτσι λίγο με καθυστερήσεις. Η Πάφος έδωσε και έγκαιρα την κάρτα στον τερματοφύλακα που ήταν εκνευριστικός στο το σημείο και γι' αυτό είναι χαρικά που το έφαγε ύστερα έτσι που κασάμα και που το χάμπο. Πάμε MVP. Ποιος νομίζεις για σένα? Δικαιωματικά Κάριμαν Σάριφαρτ. Εγώ εξεχώρισα, εντάξει, μπορώ να πω και παραπάνω από 3. Ναι, ξεκάθαρα. Να πω για μένα ο Καρίμ είναι το πιο προφανές. Ο Μπασίρου για μένα έπαιζε για 2 και για 3, βοηθούσε και πίσω την άμυνα. Θέλω να κάνω ένα σχόλιο. Και ο Γιάν Λέτζαξ, ο οποίος το είχε πάρα πολύ ανάγκη μετά από καιρό να θυμίσει τον ποδοσφαιριστή του τόσο πολύ. Συμφωνούμε, αλλά νομίζω ότι αδικούμε κόσμο. Αδικούμε Παναγιώτου. Λοιπόν, ο οποίος για μένα ακόμα ένα παιχνίδι συγκλονιστικός. Αδικούμε Φαβιάνο. Ναι. Ο οποίος μας εκράτησε μέσα στο μάτς την ώρα που πιεστήκαμε. Αδικούμε Μάθιους, ο οποίος είναι σταθερός σε όλον τον αγώνα. Λοιπόν, ακόμα και Παπουλή που έδωσε έξτρα ενέργεια στην ομάδα. Τα παιδιά μπροστά που παλέψαν πάρα πολύ. Όλοι θεωρώ ότι ανταποκρίθηκαν. Ήθελα να κάνω ένα μικρό σχόλιο. Πιέζει μας ο σκηνοθέτης μας να προχωρήσουμε. Είμαστε εδώ να κάνουμε και ένα σχόλιο. Λοιπόν, η Πάφος είχε υπεροπλία χτες στο κέντρο. Η Πάφος κατέβηκε με 3-5-2. Λοιπόν, προσπάθησε να δημιουργήσει υπεροπλία στο κέντρο. Τα χαφ της Ομονίας έπρεπε να τρέξουν πολύ περισσότερο. Λοιπόν, και τα δύο τα παιδιά εκεί θεωρώ ότι έτρεξαν πολύ περισσότερο για να καλύψουν χώρους, όπως βοήθησαν ο Ανδρονικός ψηλά με πιέσεις, ο Λοΐζος με πολλές επιστροφές. Λοιπόν, περίμενα παραπάνω από το Στραντή. Λοιπόν, δεν φάνηκε στον αγώνα. Δεν φάνηκε. Λοιπόν, να μείνουμε μέχρι εδώ. Οπότε, να πούμε και οι δύο Καρίμ. Ή ξέρεις ότι είναι ο Καρίμ. Ξέρεις τι είναι η απάντηση. Είναι ο Καρίμ. Πάμε να δούμε το βίντεο. Να πούμε ότι ψήφισαν 3.159 άτομα, το 63% συμφωνεί μαζί μας ότι ήταν ο Καρίμ Ανσαριφάρτ. Ήταν στη λίστα, οι υπόλοιποι στη λίστα ήταν... Δεύτερος νομίζω είναι Φαπιάνο και Παναγιώτου, αν δεν κάνω λάθος. Δεύτερος, από 12% Φαπιάνο και Παναγιώτου. Λοιπόν, έκαμε σαν αναφορά στο Γιάννη Λέτζαξ.
στον καλόν επιτέλους Γιάννη Λέτσαξ, έναν άνθρωπο που μας συνήθισε τα προηγούμενα χρόνια να είναι πρωταγωνιστής. Φέτος, ομολογουμένως όλη τη χρονιά δεν ήταν ο Γιάννη που περιμέναμε. Χθες όμως θεωρώ πως έκαμε μια πολύ καλή εμφάνιση. Τα παιδιά ετοίμασαν ένα βίντεο για τον Γιάννη Λέτσαξ. Είναι έτοιμο? Λοιπόν, θεωρώ ότι χθες ανταποκρίθηκε καλά τόσο αμυντικά όσο και επιθετικά. Ναι, εκείνο που χαρακτήριζε τον Γιάννη, ίσως να κάνω μια μίνι αναδρομή στα γρήγορα, η πρώτη χρονιά ήταν πιο στιβαρός αμυντικά, τη δεύτερη ήταν καλός και ισορροπημένος και στα δύο κομμάτια του παιχνιδιού με τις assist που έδωσε ήταν μακράν του δεύτερου ο πρώτος assist της χρονιάς. Τα τελευταία 1,5 χρόνο δείχνει έτσι να προσπαθεί να ξαναβρει και έχει εκλάμψεις. Χτες θύμισε εκείνον τον παίχτη. Εμένα άρεσε μου και το πάθος του, ήταν η συγκέντρωση του από το 2015 και αυτός και μετά, επειδή κινήθηκαν με εξαίρεση ίσως τον Παναγιώτου και τον Φάπη τα πρώτα 15 λεπτά όλοι είχαν έτσι θέλαν λίγο να προσαρμοστούν. Και θεωρώ ότι ήταν ένα παιχνίδι που το είχε και ανάγκη, κερδίζει και αυτό στην αυτοεπίθεση και είχα πει ότι ακόμα και στο 60% του καλού Γιάνν είναι το καλύτερο αριστερό μπακ του πρωταθλήματος. Ωραία, με έχεις καλύψει, δεν έχω να προσθέσω απολύτως τίποτε. Λοιπόν, μπορούμε να μην αναφερθούμε στη συγκλονιστική παρουσία του αιώνια πιστού κόσμου της Ομονίας. Είχαμε μπει στον πρόλογο στην εισαγωγή ότι είναι μια μέρα χαράς για αυτόν τον κόσμο που σε κάθε ευκαιρία αποδεικνύει δηλαδή για κάποιος ο οποίος απλά σηκώνει χτες το βλέμμα του είτε που την τηλεόραση είτε ακόμα καλύτερα στο γήπεδο και βλέπει για τούτον τον κόσμο, αξίζει όλα τα καλά τόσο ο κόσμος. Εγκρίμα και τούτον μήνυμα πάει παντού να τα έβρουν για τον κόσμο για να έχει τούτα τα πράγματα η Ομόνια που ζήσαμε χτες, όλοι μαζί. Η σκέψη μου πριν το μαχητήριο που έβλεπα έξω τον κόσμο να πάει μαραζωμένο σπίτι του τόσο λαός πόψε, γίνεται. Και ναι, συμφωνώ μαζί σου ότι όλοι όσοι κρατούν τις τύχες της Ομόνιας πρέπει πάνω απ' όλα να βάλουν το καλό της Ομόνιας και να προχωρήσουμε όπως ο κόσμος θέλει την Ομόνια πρωταγωνίστρια, ψηλά, πάντα στην κορυφή. Ξέρουμε τα δύσκολη χρόνια. Επειδή διεξάγεται και μια συζήτηση καλά με το κύπελλο να χωστούμε, πάλι και να χώσουμε τα προβλήματα κλπ. Προσωπικά δεν θεωρώ ότι πρέπει να γίνει το ίδιο λάθος. Ναι. Σε καμία περίπτωση. Η χρονιά στο πρωτάθλημα ήταν για μένα αποτυχημένη πλήρως. Ξεκάθαρα. Ναι, η χρονιά μπορεί να σωθεί στο κύπελλο και να πετύχουμε την έξοδο στην Ευρώπη που είναι πάρα πολύ σημαντική για πάρα πολλούς λόγους. Ναι, αλλά δεν διορθώνει τα λάθη. Όχι. Η έξοδος όμως στην Ευρώπη είναι σημαντική. Θα δώσει για το οικονομικό. Προϋποθέσεις. Για το να μην χαθούν οι βαθμοί που κερδίσαμε τα προηγούμενα χρόνια. Η Ομόνια πλέον έχει συγκεντρώσει βαθμούς στην Ευρώπη που μπορούν να τις δίνουν ένα πλεονέκτημα στις κληρώσεις. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, ναι, τίποτα δεν πρέπει να μπει κάτω από το χαλί και τα πάντα πρέπει να αντιμετωπιστούν με τον τρόπο που ο κόσμος της Ομόνιας θέλει και εύχεται. Ναι. Λοιπόν, να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Μείνετε μαζί μας. Ξεχάσαμε την παρακάμερα. Πάμε να δούμε την παρακάμερα με τον κόσμο της Ομόνιας.
Ξεκλείδωσε την καθημερινή σου ενέργεια και ευεξία με τις πολυβιταμίνες Wellman. Wellman από την Vitabiotics. Από το 1996 μπήκε στη ζωή μας. Αυθεντική και μοναδική, όπως η παράδοσή μας. Συντροφιά σε κάθε μας στιγμή. Με την οικογένεια. Στις χαρές μας. Στην παρέα. Στη διασκέδαση. Μας φέρνει πιο κοντά. Ζιβάν Αλοέλ. Η πρώτη ζιβανία της Κύπρου. Αναρωτηθήκατε πώς μπορείτε να ενισχύσετε το νοσοποιητικό σας σύστημα για να επιβραδυθούν, να σταματήσουν ή να αποτραπούν πολλές ασθένειες? Με το κούρκο πρίμα βάνσο, με υψηλή περιεκτικότητα σε κουρκουμίνη και βιταμίνη D3. Κούρκο πρίμα βάνσο, καινοτόμο προϊόν με ισχυρά και πολλαπλά ωφέλη για την απαραίτητη ενίσχυση και προστασία του οργανισμού και της υγείας σας. Μοσχοβόλα παντού, το γνωστό σας καφεδάκι, ο καφές του λαϊκού. Πάντα πλάι σου θα είναι, τα μοσχοβόλα παντού, θα γεμίζει τα όνειρά σου, χρυσός καφές του λαϊκού. Πάντα και παντού, χρυσός καφές του λαϊκού. Ξανά πίσω στη ζωντανή ροή της εκπομπής μας, μαζί μας ένας από τους πρωταγωνιστές της ψεσινής πρόκρισης, ο Άνταμ Μάθιους. Welcome to the Total Green Show. Thank you very much. Pleasure to be here. Welcome, Adam. Thank you. So as I explained off camera... Να εξηγήσω λίγο τη διαδικασία, το πώς θα γίνει. Θα αναλάβω εγώ τις ερωτήσεις στα ελληνικά και ο κύριος με την εξαιρετική αγγλική προφορά θα μας μεταφέρει τη μετάφραση. Yeah, so as I explained, Kostas is going to be asking the questions in Greek, I'll be translating in English, and then I'm going to try and translate again what you say. That's fine, yeah. Yeah, okay. Λοιπόν, Άνταμ, θέλω τις πρώτες σου σκέψεις από το ψεσινό αγώνα. What are your first thoughts on yesterday's game? Yeah, I think it was quite an even game. I think cup games always are, but I think on the whole, we probably deserved to get the result. Fabi made a couple of saves, but ones you expect him to make, and we scored some good goals. I know the last one was scrappy, but the build-up was good to get in that position, so I think we deserved it, yeah. Είπαν ότι ήταν ένα σχετικά ισορροπημένο παιχνίδι στη μεγαλύτερη διάρκεια του. Βρεθήκαμε πίσω στο σκορ. Χρειάστηκε ο Φαμπιάνο να κάνει μια-δυο αποκρούσεις, αλλά είναι κάτι που περιμένεις από τον Φάμπι να το κάνει αυτό. Στη συνέχεια σημειώσαμε κάποια ωραία τέρματα. Ξέρω ότι το τρίτο, ο τρόπος που μπήκε το τέρμα ήταν έτσι ίσως λίγο τυχερός, όμως το build-up, το χτίσιμο της επίθεσης και ο τρόπος υποδοχής της μπάλας αρχικά από τον Πεσεντίν και η ανάπτυξη και η πάσα εκεί ήταν ωραία και γενικά θεωρεί ότι ήταν μια δικαιή επικράτηση.
Ποια ήταν τα σημεία, Άνταμ, που θεωρείς ότι κρίθηκε η πρόκριση? So, which factors do you think decided the win yesterday and obviously us going through to the final? I think we took our chances and they didn't. They had a couple of good chances from our own mistakes, really. I think that's the only time they had chances, when we lost the ball in the middle. But like I said, Fabi made some saves and we scored our chances. So I think, yeah, if you look at the game on the whole, we played really well. Ωραία, λέει ότι η διαφορά είναι ότι εμείς σημειώσαμε τα τέρματα στις φάσεις που είχαμε, ενώ η Πάφος όχι. Εμείς είχαμε τον Φαβιάνο που όταν χρειάστηκε ήταν εκεί. Και αυτή ήταν η ουσιαστική διαφορά. Εκεί κρίθηκε η πρόκριση στη αποτελεσματικότητα που δείξαμε, στις ευκαιρίες που είχαμε. Γενικά επανέλαβε ότι ήταν δίκαιη η πρόκριση της ομάδας μας. Η ομάδα βρέθηκε να χάνει 0-1. Σε ανησύχησε ή εξακολουθούσε να πιστεύεις έντονα ότι μπορούμε για την ανατροπή και την πρόκριση? We considered the goal really early on in the early stages of the game. How did you feel, or the team in general, and did you believe that we would find the strength to turn it around? Because Paphos is a team that once they go in front, they rarely lose. So how did you think of the game and the reaction to turn things around? Yeah, I think we actually started the game really well. Even though they scored early, I think we started passing the ball really well. So when they scored, yeah, it's a blow. But and I think this season that has been our problem. When we concede, we can not crumble, but get a bit nervous on the ball. But I think yesterday we kept our composure really well and built back into the game. I think the goal in the first half for us was a big goal before half time, and then second half I think we deserved to win. Ωραία, είπαν ότι σε αντίθεση με αυτό που είπαμε εμείς, ότι εμείς στο ξεκίνημα του παιχνιδιού θεωρούσαμε ότι η ομάδα ήταν καλή, θεωρεί ο ίδιος ότι δεν ήμασταν τόσο καλοί, ότι προσπαθούσαμε να κυκλοφορήσουμε την μπάλα. Προφανώς και το τέρμα που δεχτήκαμε έφερε μια κάπως ανησυχία, επειδή σκεφτήκαμε στο πίσω μέρος του μυαλού τους και προηγούμενα παιχνίδια, στο οποίο όταν έμενε πίσω στο σκόρ η ομάδα είχε έτσι κάποια νευρικότητα, όμως καταφέραμε να κρατήσουμε την ψυχραιμία μας σαν ποδοσφαιριστές. Ήρθε και το τέρμα σε ένα κρίσιμο σημείο, εκεί ήρθε η ισοφάριση και στο δεύτερο χρόνο θεωρεί ότι ήμασταν η καλύτερη ομάδα και ήρθε φυσιολογικά. Θέλουμε λίγο να μας πεις ποια ήταν η στιγμή που πίστεψες ότι αυτή η πρόκριση δεν χάνεται με τίποτα. Was there a specific point of the game that you thought, you know, we've got this, we're going to the final, or you know, you never think that in a cup semi-final, but I think Mix's goal was a big turning point. I think because I think we did play well first half, and to go in 1-0 down would have been a massive blow. So I think when Mix scored that goal, I think the whole stadium believed that we could do it, and luckily we did. Ναι, είπαν ότι δεν μπορείς σε έναν ημιτελικό να θεωρήσεις βέβαιο ότι θα περάσεις όταν βρίσκεσαι και πίσω στο σκορ, όμως σίγουρα η ισοφάριση του Μίξ ήταν πάρα πολύ σημαντική, επειδή θεωρώ ότι και ο κόσμος το επίστεψε σε εκείνο το σημείο, μαζί και εμείς, και έτσι ναι, επανάλαβε τον γκολ του Μίξ ότι ήταν το πιο κρίσιμο, αν έπρεπε να απομονώσει μια στιγμή του αγώνα στην οποία επίστεψε ότι θα έρθει η πρόκριση. Ο κόσμος της Ομόνοιας εξάντλησε όλα τα εισιτήρια. Πώς ήταν η ατμόσφαιρα για σας, πώς το νιώσατε? The stadium was sold out, you know, and the atmosphere, you probably haven't witnessed this in Cyprus many times. I mean, okay, you played the European games as well, but how did you feel? How did the fans help the team turn the score around, and how did you feel playing with the fans on your side? Obviously, you played in bigger grounds with more people, but what do you think of the atmosphere yesterday in the stadium? Yeah, it was incredible. Like you said, it was like a European game. It was like we were playing Man United again. So, and that's obviously going to help you as a player. It's going to give you an extra boost, and you feel like you don't want to do it just for yourself. You want to do it for the fans as well who've come out and watch. So, it's a lot easier to play in front of fans cheering on like that. Ήταν χθεσινή βραδιά του θύμισε ευρωπαϊκές νύχτες, όπως με τη Manchester United συγκεκριμένα έδωσε το παράδειγμα αυτό. Λέει προφανώς και είναι
πολύ πιο ωραίο να αγωνίζεσαι μπροστά από τον κόσμο, το κάνει και πιο ευχάριστο και πιο όμορφο και για το ίδιο τον ποδοσφαιριστή. Και όταν παίζει με γεμάτες τις εξέδρες, του δίνει και έναν έξτρα κίνητρο να παίξει και αυτούς που βρίσκονται πάνω στις κερκίδες και τον κόσμο και βοήθησε και ο κόσμος με την πλευρά του να μπορούμε να καταφέρουμε να γυρίσουμε το αποτέλεσμα. Και πλέον είμαστε στον τελικό απέναντι στην ΑΕΛ, αν και υπάρχουν μέρες ακόμα μέχρι τον τελικό. Ποιες είναι οι δικές σου πρώτες σκέψεις? So now we're final against AEL. We still have a few days. There are talks about setting the date, which I think is going to be on the 24th from what I've been hearing. But we've got AEL up against us, a team that generally causes us some problems, you know. So what do you think? What are your first thoughts on the opponent and the final? Yeah, it's a cup final, so it's going to be a difficult game, whoever you play. You can look at results in the season and they go out the window, so it's a one-off game. Anything can happen, so we've got to make sure that we're ready for it, because our season really is dependent on this cup final. So it's a massive game for us and it's a massive game for them, so we've got to make sure we're 100% ready and come out on top. Είναι ένας τελικός και πάντα ένας τελικός είναι 90 λεπτά. Οι στατιστικές, οι προϊστορίες, το τι συνέβηκε στα προηγούμενα παιχνίδια του πρωταθλήματος πας των καλάθων των αχρήστων είναι 90 λεπτά. Είναι ο μόνος τρόπος να σώσουμε εμείς τη χρονιά μας, το ίδιο όμως και για την ΑΕΛ και οι δύο θα το θέλουν. Και είναι πολύ σημαντικό για εμάς για να κρατήσουμε ζωντανές τις ελπίδες, να κερδίσουμε έναν εισιτήριο και έναν τρόπαιο είναι μόνο ο δρόμος για μας. Ωραία. Είσαι ένας ποδοσφαιριστής με τεράστιες εμπειρίες στον χώρο. Ποια νομίζεις ότι είναι τα κλειδιά για να κερδίσει μια ομάδα έναν τελικό κυπέλλο? So you're a very experienced football player. You've played on a higher level, very big games. What do you think are the keys to these matches, like finals? What do you think is going to be more of a waiting game? Is it going to be tactical? Is it going to be on passion? Who wants it more? What do you think are the main keys to playing the final? You try and make it as if it's any other game, but I think everyone knows that it's not. It's a massive game. So you want to play with passion, but you don't want to go over the top. So it's going to be a bit edgy to start with. Cup finals always are, and normally the team that settles the quickest is the one that goes on and win it. So hopefully we've got a lot of experienced players, so hopefully we can go into that game not too nervous and get our foot in the game early doors. Λέει, ναι, είναι σημαντικό. Πολλοί μπορεί να πούν ότι είναι σαν έναν οποιοδήποτε άλλο παιχνίδι, αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν είναι τέτοια, είναι ένας τελικός. Είναι ένα παιχνίδι που ναι, και το πάθος και η θέληση παίζει ρόλο, αλλά όχι υπερβολικό πάθος. Πρέπει να ισορροπείς τα συναισθήματα σου. Και επειδή έχουμε έμπειρους ποδοσφαιριστές στην ομάδα μας, θεωρώ ότι η ομάδα που θα προσαρμοστεί περισσότερο στις ανάγκες και του τελικού θα έχει και το πλεονέκτημα και θέλει να πιστεύει ότι αυτή θα είναι η ομάδα μας λόγω του ότι έχουμε αρκετούς έμπειρους ποδοσφαιριστές. Η εμπειρία είναι σημαντική σε αυτή την περίπτωση. Πριν των τελικών θα προηγηθούν αγώνες για το πρωτάθλημα. Αρχής γενομένης την ερχόμενη Δευτέρα απέναντι στο Αποέλ, στον αιώνιο ντέρπι. Είμαστε έτοιμοι? So, okay, after last night's win and obviously us going to the final, straight after we've got another big match against our rivals, Apoel. How easy is it going to be for the team to adapt so quickly from playing a semi-final and going to the final and playing a game which is against Apoel, and the incentive is to win the rivals? Yeah. How different though do you think those games is going to be, and how easy is it going to be to adapt to the game on Monday? No, I think it should be easy. We're on a high. We've just won a semi-final, so I think it's a good time for us to play our rivals. We should go into it full of confidence. We've done well against them in the last two games, I think, so there's nothing to fear, and I think we're in a good place after winning the semi, so it's a good time to play them, I think. Είπαν ότι είναι ακριβώς θεωρεί ότι η συγκυρία η χρονική είναι πλέον έκτημα για την Ομόνοια, γιατί είναι
η ψυχολογία στα ύψη μετά από την πρόκριση των τελικών. Επίσης, τα δύο προηγούμενα αποτελέσματα αντίον του ΑΠΟΕΛ ήταν θετικά για εμάς. Οπότε υπήρχε, για τον ίδιο θεωρεί ότι είναι ένα πολύ καλό χρονικό σημείο και πρέπει να πάμε εκεί. Δεν έχουμε κάτι να φοβηθούμε. Αντιθέτως, μπορούμε να πάμε εκεί και να παίξουμε καλά. Είναι καλή χρονική συγκυρία αυτή που αγωνιζόμαστε με το ΑΠΟΕΛ. Σε αυτόν το σημείο, αγαπητοί φίλοι, πάμε σε ένα σύντομο βίντεο με στιγμές του Άνταμ Μάθιους στην Ομονία. Πλαισιώνει, βγαίνει άμυνα ωστόσο από τον Μάθιους. Μάθιους για την Ομόνια, έχοντας χώρο. Κατεβάζει ο ίδιος την μπάλα, διανύει αρκετά μέτρα, εξακολουθεί να έχει τον έλεγχό της. Έκοψε την έφερε στο δεξί, έχει μεγάλη ευκαιρία. Πάνω στην γραμμή, ο Άνταμ Μάθιους θα σώσει την Ομόνια. Το Ιζου. Έκαναν πάρα πολύ ωραία το 1-2. Ο Άνταμ Μάθιους θα στείλει την παλιά στην περιοχή. Και πρέπει να γίνει μπροστά με τον Μάθιους, ο οποίος σεντράρει στην περιοχή. Ο Ασαριφάρ παίρνει την κεφαλιά και ανοίγει το σκορ. Η Ομόνια στο 12 παίρνει προβάδισμα. Είδαμε ένα βίντεο έτσι με ωραίες στιγμές με τον Άνταμ, με τον Μάθιους, ο οποίος θεωρώ, φίλε Κώστα, ότι είναι πιθανότατα ο πιο σταθερός παίχτης. Τη συμφωνείς ότι... Το έχω αναφέρει πάρα πολλές φορές σε αυτήν την εκπομπή, ότι θεωρώ τον πιο σταθερό παίχτη της Ομόνιας καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς, σταθερά καλός. Ναι. So we are saying that we watched this small clip with some of your best moments at the club, and we both agreed that you have been probably in a season that was a bit disappointing. It had its ups and downs. You were probably the player that managed to play on the same level from the beginning till now. So that's even a question to me. How do you manage to do that and stay focused no matter who the opponent is, and give like a 8 out of 10 performance every week, no matter who you're playing up against with? Yeah, I'm not massively into looking at the winger I'm up against, so I try and focus more on my own performance. So if you do that, it shouldn't really matter who you're playing. Yeah, some wingers might be better than others, but as long as you concentrate on yourself, which I try and do. Obviously, as a team, we look at the opposition, but individually, I'm not a massive fan of over-analysing the winger I'm playing against. You just do your own job, and then hopefully you be consistent. Ερώτησα, βασικά η ερώτηση ήρθε φυσιολογικά επειδή σχολιάσαμε ότι με το ρώτησα πώς καταφέρνεις να είσαι σε μια χρονιά στην οποία η αστάθεια ήταν αυτό που χαρακτηρίζει την ομάδα μας, πώς καταφέρνεις κάθε εβδομάδα να βρίσκεσαι στο ίδιο ψηλό επίπεδο, τέλος πάντων σταθερότητας. Και αυτό που κάνω είναι αποφεύγω να βλέπω ποιος είναι ο αντίπαλος μου και συγκεντρώνουμε στο τι μπορώ να κάνω εγώ. Και δεν υποτιμώ κανέναν. Προφανώς και υπάρχει το πλάνο το ομαδικό, αλλά σε ό,τι αφορά τη δική μου προσωπικά απόδοση, προσπαθώ να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ εγώ προσωπικά, χωρίς να ξεχωρίζω ούτε ομάδες, ούτε ποδοσφαιριστές που έχω απέναντι μου. Θυμάσαι, Άνταμ, πώς προέκυψε η πρόταση της Ομόνιας για την κάθοδο σου στην Κύπρο
Και ποιες ήταν οι πρώτες σου σκέψεις στο άκουσμα αυτής της πρότασης? You were one of our first signings this summer. How did the proposal come about? What do you remember about the negotiations? Have you heard anything about Cyprus and Omonia before? And what were your first thoughts when we made an offer to the club, not we? The club made an offer. It happened quite quickly. Gary Parker was with Neil Lennon. He messaged me about 2 months before saying, would I fancy coming over? And I enjoyed playing under Neil Lennon at Celtic. So I thought, yeah, I'd love to. Didn't know too much about Cypriot football, if I'm being honest, but what I was told by Gary Parker and Neil Lennon was good things. So I came over and I've really enjoyed it. Είπαν ότι η προσέγγιση έγινε περίπου 2 μήνες πρώτου έρθει στην Κύπρο μέσω του Gary Parker, του βοηθού τότε του προπονητή μας του Neil Lennon. Ήταν ποδοσφαιριστής του κύριου Neil Lennon στη Celtic, οπότε γνωρίζονταν από εκεί. Απολαμβάνε το ποδόσφαιρο που έπαιζε έχοντας ως προπονητή τον Lennon. Για να είναι ειλικρινής, είπε, δεν γνωρίζα πάρα πολλά για το Κυπριακό πρωτάθλημα. Όμως δέχτηκε την πρόταση της ομάδας, θεωρώντας ότι θα του δοθεί ευκαιρία να παίξει και στην Ευρώπη σε μια ομάδα σε ένα πιο ψηλό επίπεδο, σε ένα επίπεδο πρωταθλητισμού και πάλι. Πώς κρίνεις το Κυπριακό πρωτάθλημα, το Κυπριακό ποδόσφαιρο? Ήταν όπως το περίμενες, σε εξέπληξε, πώς το αξιολόγησες? Okay, so you said if you're being honest, you didn't know much about the Cypriot football. About 10 months along the road, is there something that surprises you pleasantly? Is there something, how do you find the level of football? Is there something you like about it? Do you think it's competitive, the quality here? How could you tell us something about the league here? Yeah, it has surprised me. The quality of players is higher than I thought it would be, especially in attacking areas. There's a lot of good attacking players in this league, and it's a very competitive league, as you can see by the league table. There's 3 or 4 teams up at the minute, and hopefully next season we'll be one of them. But yeah, it's a very competitive league, and I'm enjoying playing in it. Είπαν ότι τον εξέπληξε θετικά, ειδικά στο μεσοεπιθετικό κομμάτι του παιχνιδιού. Έχει κάποιες ομάδες που έχουν ποδοσφαιριστές στο μεσοεπιθετικό χώρο και έχουν πάρα πολύ ποιότητα, και αυτό είναι κάτι που τον εξαφνιάσε θετικά. Επίσης, είναι ένα πολύ ανταγωνιστικό πρωτάθλημα, κάτι που δείχνει και ο αθλητικός πίνακας, ότι υπάρχουν 3-4 ομάδες κάπου εκεί κοντά, και λέει, ελπίζει ότι του χρόνου θα είμαστε και εμείς μια από αυτές τις ομάδες που θα βρίσκεται πιο ψηλά στην βαθμολογία. Μέσω της παρουσίας σου στην Ομόνοια είχες την ευκαιρία να επιστρέψεις και στις ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Τι είναι αυτό που θυμάσαι πιο έντονα μέσα από αυτήν την πορεία? So through Omonia, you returned to European football European competitions with obviously playing Europa League stages. Initially the playoffs against Ghent, and then the group stages. What is the thing you remember the most out of our European course this year? My favourite game, obviously, United was a massive game for everyone, but my favourite game was the home game against Ghent. Because no one gave us a chance in that game. We went 2-0 up, and I think even then people probably thought, well, that's a bit of a fluke, they'll come back and turn us over here. But that was my favourite game. The atmosphere was incredible. The home game, because we beat them away 2-0, Η απάντηση είναι ότι πολλοί θα πούν το παιχνίδι με την Manchester. Για μένα ήταν το παιχνίδι με την Ghent, όχι μόνο γιατί έφεραμε στη Λευκοσία ένα προβάδισμα 2 τερμάτων, το οποίο χτίσαμε στο τελείο. Όμως υπήρχε ακόμα και τότε κόσμος που πίστευε ότι δύσκολα θα καταφέρουμε να περάσουμε. Και θυμάμαι εκείνη τη βραδιά και λόγω της ατμόσφαιρας και της απόδοσης της ομάδας, αλλά και της καθαρής δεύτερης νίκης που σημειώσαμε. Οπότε γι' αυτό ήταν το πιο σημαντικό ευρωπαϊκό παιχνίδι και η πιο έντονη ανάμνηση που έχει. Πάμε σε λίγο πιο προσωπικές ερωτήσεις. Μίλησε μας λίγο για το παιδί Άνταμ, πού μεγάλωσε, πώς ήταν τα παιδικά του χρόνια, πότε ανακάλυψε την αγάπη και την κλίση που είχε στο ποδοσφαίρο. So now we're taking you back a few years, just to people to know Άνταμ. You know, as a kid, how did you start your football career?
a few words about you, memories as a kid, you know, which academy you started playing football, you know, do you have any family members that were into football, or it was something that you decided to do? All my family played football, not at a very high level, but they all played on a Saturday or Sunday. My dad was a pretty good player by all accounts, that's what he tells me. But yeah, so I was playing football since as soon as I can remember. Signed for Cardiff when I was 8, went all the way through in my debut, 17. So obviously that's a massive moment for a young kid. Got to the playoff final in my first season, lost in the playoff final. And then signed for Celtic the next season at 18. So going to Celtic at 18, you don't realise how big the club is until you get there. And 18 years old, I was like, Jesus. So really enjoyed 4 years there, and then went to Sunderland. Didn't go as planned to Sunderland, got injured in my second game. So went on loan a couple of times to Bristol, back to Sunderland, and then Charlton for 2 seasons, and then ended up out here. Yeah. Είπαν ότι έπαιζαν στην οικογένεια τους άρεσε το ποδόσφαιρο, δεν έπαιξα σε επαγγελματικό επίπεδο, αν και ο πατέρας του έλεγε ότι ήταν πολύ μεγάλο ταλέντο στο ποδόσφαιρο, δεν είχε την ευκαιρία να το δει ο ίδιος για να το διαβεβαιώσει αυτό το πράγμα. Ο ίδιος εξήγησε στη ηλικία των 8 στις ακαδημίες της Cardiff και έκανε τον τεπούτο του. You said your debut was at the age of 18 or 17? Στη ηλικία των 17 στη Cardiff. Και ήταν κάτι το πολύ μεγάλο. Αργότερα ήρθε η πρόταση στη Celtic που πήγε στα 18 του και έπαιζε εκεί για 4 χρόνια. Ήταν κάτι το οποίο λέει, αν δεν είσαι εκεί δεν μπορείς να καταλάβεις το μέγεθος αυτού του κλαμπ, πόσο μεγάλο είναι. Μετά την Celtic, Sunderland, στην οποία Sunderland τραυματίστηκε στο δεύτερο του παιχνίδι. Πήγε 2 φορές στην Sunderland, you said Charlton. Yeah, Charlton. And then again Sunderland. No. So it's Sunderland, Charlton. Yeah. And και μετά τη Charlton εδώ στην Ομόνη. Τις μεγάλες σου στιγμές τις έζησες στη Celtic. Πες μας κάποια πράγματα. Τι είναι αυτά που κρατάς από την παρουσία σου σε αυτόν τον τεράστιο σύλλογο? So obviously you said earlier that you can't realize what a big club Celtic is unless you're there. How can you best describe some of your best moments there? What do you remember or so reminiscent of your time there at Celtic? What's the thing that made you say, oh, this is a really big club? Well, the first thing is I signed at 18. The first pre-season we went to Australia, and we're selling out stadiums in Australia, like 50,000 seat stadiums on the other side of the world, and people are Celtic shirts everywhere. So that was the first, and then every home game full, European games, atmosphere like you've never seen. And then obviously we played Barcelona, beat Barcelona, and that's the craziest atmosphere I've ever been involved in. Couldn't even hear the Champions League music in the line, so it was mad. Λέει ότι η πρώτη στιγμή που κατάλαβε πόσο μεγάλη ομάδα είναι η Celtic είναι όταν στα 18 του όταν πήγε για προετοιμασία για κάποια φιλικά στην Αυστραλία, η οποία είναι στα άλλη άκρη του κόσμου. Είχε φιλικά που είχε 50 και 60 χιλιάδες κόσμου, όλοι φορούν φανέλα της Celtic και κατάλαβε το μέγεθος του πόσο μεγάλη η ομάδα είναι. Τα ευρωπαϊκά και τα home game της Celtic ήταν πάντα sold out. Το αποκορύφωμα προφανώς ήταν όταν έπαιξε εναντίον της Μπαρτσελώνα. Ήταν κομμαντικός θόρυβος που άκουσε ποτέ σε έναν παιχνίδι. Δεν ακούγεται ο ύμνος του Champions League από το θόρυβο που έκανε ο κόσμος στη Celtic. Όταν γενικά όλα αυτά αντιλαμβάνεσαι ότι είναι μια ομάδα που έχει είναι παγκόσμιας εμβέλειας η Celtic και έχει ακολουθούς ανά το παγκόσμιο. Λοιπόν, πριν σου τον παραδώσω για την αγαπημένη σου ενότητα, το quick fire questions, δεν καταλαβαίνει τι λέμε τώρα, να σου βάλω στόχο. Ναι. Λοιπόν, ξέρω ότι έχει πολύ καλή φωνή και θέλω να βρεις τρόπο να τον κάνεις να τραγουδήσει. Αν τα καταφέρεις, να κερδίσεις εσύ ο συμβολέος σου για τον χρόνο, αλλιώς να έχουν ένα άλλο 2 κοστί, σε πάνε τον και τούτο. Okay, so now we're going to do some quick fire questions. First of all,
Who is your best teammate here in Cyprus since you got here? Like you got a teammate that you hang out the most. How's your relationship with the players in the squad? Obviously Brandon, signed at the same time being British, so we gravitated to each other straight away, so get on with him pretty well. And then you got Bash and Mix, because they're friendly with my girlfriends, they're partners, so we go out together as well. So there's a few boys I hang around with a lot. Okay, and who you think is the funniest guy in the team? Who's the guy who's got jokes? Who's a joker in the team? Neymar's quite funny. Neymar Militic. Yeah. Mix is funny but doesn't mean to be. It's just the way he is. I can't explain it, but I just laugh at him. So yeah, I'd say Neymar. You laugh with him? At him? Yeah. Okay. I think Neymar tries to be funny and is funny. Mix is just Mix. Mix is just. Okay. Who's the guy who dresses? Okay, so let me translate the first couple of ones because I always get carried away in the quick fire questions. Ρώτησα τον ποιος είναι ο καλύτερος του φίλος στην ομάδα. Λέει προφανώς είναι ο Μπράντον Μπάρκερ, ο οποίος ήρθαμε πάνω κάτω στο ίδιο χρονικό σημείο. Είναι αγγλόφωνος και αυτός. Οπότε υπάρχει αυτόν. Με τον Μίξ και τον Μπασιρού επίσης κάνουμε παρέα, γιατί οι συντρόφοι κάνουν παρέα και αυτοί. Οπότε και με αυτούς είναι αρκετά φιλικός. Τον ερώτησα ποιος είναι ο ποδοσφαιριστής ο οποίος ο πιο καλός πλακατζής τέλος πάντων στα αποδυτήρια. Είπε ο Νεμάνια, ο Μίλετιτς έχει αρκετά καλό χιούμορ και ο Μίξ δεν έχει καλό χιούμορ, αλλά τον κοροϊδεύουν όλοι μέσα στην ομάδα επειδή προσπαθεί να είναι και δεν είναι και δηλαδή δεν μπορώ να σας το εξηγήσω, είναι ο Μίξ. Σου πάνε πάρα τσου κλίνιστερ. Who's the best dresser and the worst dresser in the team? The best dressed. Fabiano has a go. Fabiano, the best dressed? Yeah, he has a go to training. Most people come in shorts and t-shirt, polo shirt, so he has a go. So I'll give him. Worst dressed, I'd probably have to go Jan. Jan? Yeah. Okay. Πρώτη φορά μου κάποιος ψηφίζει την παπουλή, αλλά είναι από ό,τι συμφωνώ μαζί του. When I ask the same question to others, usually they say Fotis Papoulis is the best dressed, but okay. Fabi, ποιος είναι ο πιο καλοντημένος, είπε ο Φαβιάνο, ο πιο κακοντημένος ο Γιάν Λέζιαξ είπε. Okay. I'm not going to insist that you sing, because I asked you to do that before, but I'm going to respect that you don't want. But is there anyone else who's got a nice voice in the team? Brandon's not bad. So you can have a boy group with him, huh? Yeah, maybe not. Not that good. He's not bad. I haven't heard that many sing. Like obviously the new players sing when they signed, but most of them are in different languages. So I'd say, yeah, Brandon was okay, but not really, no. Not that I know of anyway. I'll find out though. Okay. Τώρα ερώτησα, επειδή είναι γνωστό ότι ο Άνταμ έχει πάρα πολύ ωραία φωνή. Η αλήθεια είναι ότι του ζητήσαμε off camera να τραγουδήσει, αλλά σεβαστήκαμε το ότι μας ζήτησε να μην το κάνει. Να το σεβαστούμε. Όταν θα συζητήσουμε για το συμβόλαιο του χρόνου. Το ρώτησα αν υπάρχει κάποιος άλλος μέσα στην ομάδα ο οποίος διακρίνεται για τη φωνή του και το τραγούδι. Λέει ο Μπράντον, ο Μπάρκερ πάλι δεν είναι τόσο κακός, αλλά δεν γνωρίζω για άλλους ποδοσφαιριστές. So you've been to Cyprus for a few months now. How do you like Cyprus? I mean, have you been around? Have you been to the mountains, to the beaches? Do you like it here? Yeah, it's a lovely place to live in it. You can't complain. You get the weather, you got the beaches and nice restaurants. So yeah, I've really enjoyed living here so far. The football's good. I'm enjoying life here. My girlfriend likes it, which is important. So yeah, we're happy. Όταν ρωτήσα πώς βρίσκει την Κύπρο γενικά, λέει ότι είναι πάρα πολύ ωραία, είναι ένας πολύ ωραίος τόπος και για να μένεις και το ποδόσφαιρο είναι καλό. Είναι πολύ σημαντικό το ότι και η σύντροφος του απολαμβάνει το χρόνο τους εδώ, οπότε δεν έχει κανέναν παράπονο. Have you tried Cypriot cuisine? Bits of it, yeah. My girlfriend is quite a fussy eater, so she doesn't really like it. But I'll try most things. So is there something you like or you remember? I don't know what it's called. My neighbour brought me Cypriot food over, and it was really nice. It was a bit like lasagna. A little bit.
Yeah, so it's pasta with minced meat and like I don't know what it's called. Παστίτσιο. Μακαρόνια φούρνου, ρε. Η Ομονία δεν σε μακαρόνια φούρνου, αλλά. That was quite nice, yeah. And it was nice of him to bring it over. Οπότε από την απάντηση που έδωσαμε δεν καταλαβαίνετε ποια ήταν η ερώτηση. Αν δοκιμάσει κυπριακό φαγητό και ότι ένας γείτονας του έφερε κάτι που έμοιαζε με λαζάνια. Οπότε σήμερα να με τα μακαρόνια φούρνου. Έχεις εσύ κάποια άλλη ερώτηση που θα θέλεις να το ρωτήσεις? Εγώ θα ήθελα να τον ρωτήσω ποιοι ήταν οι ποδοσφαιριστές στην καριέρα του που θεωρεί ότι ήταν οι καλύτεροι παίχτες που έπαιξαν μαζί τους ποδοσφαίρου. Οι καλύτεροι συμποδοσφαιριστές που είχε στην καριέρα του. Okay, so you've played in a high level. You played at Celtic, you played at Sunderland, Charlton. Who are your best teammates? Joe Ledley, he's my best, probably my best mate in football. I came through Cardiff with him, and then he went to Celtic. I went to Celtic. Yeah. Wales as well, so I've known him a long, long time. So obviously Gary Hooper, who was here at the start of the season, get on really well with him. Yeah. They're probably the two best mates in football. Ο John Ledley και ο Gary Hooper. We're talking about quality-wise. Oh, quality-wise? Quality-wise. Gareth Bale. Gareth Bale. Yeah, he's the best by a mile, but then Virgil van Dijk. At Celtic. Yeah. And Victor Wanyama. Yeah, Spurs. Yeah. They're the main. Aaron Ramsey. Yeah. Aaron Ramsey as well. But Gareth Bale is the best by a mile. Οπότε ο Gareth Bale, ο Aaron Ramsey, ο Van Dijk που υπήρξαν στην μεταφράση τα ονόματα τους. Κατάλαβα δεν να μου κάνεις. Ξέρω δεν πήγε κάποιος τόσο μεγάλο, τέλος πάντων. Εντάξει. Yeah, he's making fun of me that I'm translating the names. What are you translating the names? I understood the names. He's just saying names. Άνταμ, κλείνοντας, θέλουμε το προσωπικό δικό σου μήνυμα προς τον κόσμο της Ομονίας. So, before we close, a message to the fans of Omonia. What's your message going to be to end the show today? Just stick with us. We know it's been a tough season in the league, but hopefully we can give everyone something to cheer about with the cup at the end. And if you support us, we'll do our best to bring the cup home, European football, and do better in the league next season. So just stick with us, and we'll do our best. Το μήνυμα είναι ότι παρακάλεσε τον κόσμο να μείνει, αναγνωρίζει ότι η χρονιά στο θεσμό του πρωταθλήματος δεν έπηγε όπως το ονειρεύονταν, όμως υπάρχει ο θεσμός του κυπέλλου, υπάρχει η ευκαιρία να παίξουμε στην Ευρώπη ξανά και να κατακτήσουμε έναν τρόπο, οπότε είναι πολύ σημαντικό, όπως έδειξε και χτες ο κόσμος, όταν είμαστε μαζί, μας δίνει και εμάς έναν έξτρα κίνητρο και υποσχέθηκε και αυτός από την πλευρά του θα προσπαθήσουν για να επιτύχουν τους στόχους. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να έχουμε τον κόσμο μαζί μας. Να τον ευχαριστήσουμε που ήταν εδώ απόψε. Μας είπε πολλά και ενδιαφέροντα, να του ευχηθούμε τα καλύτερα σε προσωπικό επίπεδο και να καταφέρει όλους τους στόχους με την ομάδα μας. I'd like to thank you very much for being on the show. I hope you enjoyed it and would like to wish you all the best personally and hopefully next time we can talk we're going to be the cup winners as well. Hopefully. It's been a pleasure. Thank you for having me. Thank you. Thank you. Κλείνοντας, θα σας αφήσουμε με ένα βίντεο από την κατάκτηση του πρωταθλήματος από την ομάδα της U15 της Ομόνιας, το εξαιρετικό συγκρότημα του Μάριου του Νικολάου που έφτασε στην κατάκτηση του τίτλου. Καλό σας βράδυ, επόμενη εκπομπή την Τρίτη μάλλον, μετά τον τερπί με το ΑΠΟΕΛ. Να δούμε, ναι, πιθανότατα, ναι. Καλό σας βράδυ. Καλό βράδυ.
alrededor.